Γεια σας και πάλι από το Agnitha.com. Καλώς ήρθατε και πάλι. Σήμερα θα κάνουμε μια μεγάλη βουτιά στο συναίσθημα και τη φαντασία. Θα μπούμε και θα εξερευνήσουμε έναν τεράστιο κόσμο, τον εξπρεσιονισμό. Θα βρούμε τις δραματικές εκφράσεις των εσωτερικών συναισθημάτων, έτσι όπως παρουσιάστηκαν από τους εξπρεσιονιστές δημιουργούς. Θα μιλήσουμε για πνευματικά θέματα και πρωτοπορία από μια ομάδα φίλων, τους εξπρεσιονιστές δημιουργούς των αρχών του 20ου αιώνα, που πειραματίστηκαν με το χρώμα, τον ήχο και το φως, δημιουργώντας την τολμηρή και ζωντανή τέχνη τους. Εσωτερικές εμπειρίες και αισθήματα από αξιοσημείωτες γερμανικές εξπρεσιονιστικές ομάδες, όπως οι The Bridge και οι The Blue Rider, έφεραν ριζοσπαστικές αλλαγές στη ζωγραφική, τη μουσική και τη φωτογραφία και την παράσταση και τον κινηματογράφο, αλλά και σε πολλά άλλα μέσα εκφραστικά. Θα δούμε εκπληκτικά εικαστικά έργα που δημιουργήθηκαν αντίθετα στον ακαδημαϊκό ρεαλισμό που διδάσκονταν εκείνη την εποχή. Θα δούμε έργα με χρώματα που μπορεί να φαίνονται έντονα και μη νατουραλιστικά, με φόρμες που παραμορφώνονται, δημιουργίες και καλλιτεχνήματα με πινελιές που είναι συνήθως τελείως ελεύθερες, με την εφαρμογή της βαφής να τείνει να είναι γενναιόδορη, πλεονάζουσα και με πολύ υψηλή υφή. Θα μιλήσουμε για τον εξπρεσιονισμό και τους δημιουργούς που μεταμόρφωσαν το πνεύμα και το συναίσθημα σε ριζοσπαστικές δημιουργίες. Αυτές τις ριζοσπαστικές δημιουργίες που τις θαυμάσαμε σε μια μεγάλη έκθεση στη μοναδική πρωτοποριακή πινακοθήκη Tate Modern εδώ στο Λονδίνο. Καλώς ήρθατε. Καλή μας ξενάγηση στον κόσμο του εξπρεσιονισμού. Εσωτερικές αναζητήσεις, προβληματισμοί, μερικές φορές αμηχανία, άλλες φορές ένταση, ρεαλισμός και παραμορφωμένες ψυχοσωματικές καθημερινές καταστάσεις. Τα συναισθήματα είναι πολύ δύσκολο να ελέγχονται με συνειδητή προσπάθεια. Αυθορμητισμός. Τα συναισθήματα που μας κατακλείζουν είναι μια σύνθετη υποκειμενική εμπειρία, σωματικές και ψυχικές καταστάσεις που προκαλούνται από νευροφυσιολογικές αλλαγές που σχετίζονται με σκέψεις, αισθήματα, συμπεριφορικές αντιδράσεις και ένα βαθμό ευχαρίστησης ή δυσαρέσκειας. Τα συναισθήματά μας είναι συχνά συνυφασμένα με τη διάθεση, την ιδιοσυγκρασία, την προσωπικότητα, τη διάθεση και τη δημιουργικότητα του καθέναν από μας. Καθημερινές καταστάσεις που βιώνουμε, καθημερινότητα που μοιραζόμαστε με άλλους σε τούτο τον κόσμο και μας φέρουν βασικά συναισθήματα, χαρά, αγάπη, θυμό, λύπη, φόβο, έκπληξη, για να πυροδοτηθούν άλλα περισσότερο πολύπλοκα και πολλαπλά αισθήματα, όπως περηφάνεια, αισιοδοξία, στοργή, λαχτάρα, έλξη, οργή, αηδία, αδιαφορία, φθόνο, ταλαιπωρία, ντροπή, συμπόνια, φρίκη, νευρικότητα, σάστισμα, ανακούφιση, ταραχή, γκρίνια, εφορία, έξαψη, αγαλίαση, ολοκλήρωση και άλλα τόσα και ακόμα πολλά περισσότερα συναισθήματα.
είναι πραγματικά εκπληκτικό πόσες λέξεις μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε καθώς συνειδητοποιούμε κάθε στιγμή αυτό ακριβώς που συμβαίνει μέσα μας, για να το περιγράψουμε στους γύρω μας. Αλήθεια, πώς εκτονώνονται, πώς εξωτερικεύονται όλα αυτά τα υποκειμενικά αισθήματα σε ένταση και πώς εξωτερικεύεται η έκφρασή τους. Ναι. Μερικές φορές χωρίς να το καταλάβουμε σκιτσάρουμε. Υπάρχει κάτι σαν ένστικτο στο σκίτσο. Μιλάμε στο τηλέφωνο και σχεδόν χωρίς να το σκεφτούμε σχεδιάζουμε σχήματα και φιγούρες με τα στυλό και τα μολύβια στο γραφείο μας. Ιχνογραφούμε ασταμάτητα με κάθε μέσο σε εκείνες τις χωρίς τέλος σκέψεις, συναντήσεις, παρουσιάσεις που το σώμα βρίσκεται εκεί, αλλά το μυαλό προσπαθεί να αποδράσει. Ταξιδεύουμε μέσα από τα σχέδιά μας, τα αλόκοτα αυτά ζούδια που σχηματίζουμε, γεμίζοντας κάθε λευκή γωνιά των βιβλίων μας στις ατέλειωτες ώρες των μαθημάτων, ακόμα και στο μετρό, στα λεωφορεία, στα τρένα, καθώς αποκαμωμένοι επιστρέφουμε στη σιγουριά της εστίας μας, απλώνουμε το δίχτυ του χεριού μας και σχεδιάζουμε γραμμές και σχήματα στην ανάσα μας που θολώνει το τζάμι, έτσι τελείως αδιάφορα, χωρίς προμελέτη, χωρίς καν μια δεύτερη σκέψη. Ατενίζουμε ουρανούς και με τον δείκτη του χεριού μας πάλι σκιτσάρουμε νοητά δράκους και τέρατα στα σύννεφα που περνούν. Φτιάχνουμε βιαστικά καρδιές, βέλη, πέταλα λουλουδιών σε κάρτες και ταράζουμε με τα ακροδάκτυλα των ποδιών την άμμο, την ηρεμία της στις παραλίες με γραμμές και βότσαλα για να έρθει το επόμενο κύμα και να σβήσει τις γραφές. Ανάγκη και απόλαυση μαζί με την ήσυχη ονειροπόληση. Παιχνιδίσματα της φαντασίας μας και της αντίληψης του κόσμου μας μέσα στους εξωφρενικά ταχύς ρυθμούς που έχει πάρει η ζωή μας. Μπορούμε μάλιστα να πούμε πως είμαστε μέλη μιας συλλογικότητας ανά τον πλανήτη που παράγει αυτή την παγκόσμια μορφή τέχνης. Συχνηλατούμε και αποτυπώνουμε την καθημερινότητά μας, τα αισθήματά μας, αυτά τα εφήμερα, χωρίς ποτέ να έχουμε φανταστεί πως δημιουργούμε τέχνη, έστω φευγαλέα και για λίγο. Και αν έχει γίνει συλλογική ανάγκη να εξωτερικεύουμε σκέψεις και συναισθήματα σχεδιάζοντας αμέριμνα, υπάρχουν κι όλοι εκείνοι οι ταλαντούχοι, μοναδικοί δημιουργοί που μπορούν με τις γραμμές τους να απογειώσουν την πραγματικότητα, τη φαντασία, αλλά πρωτίστως το αίσθημα και το συναίσθημα. Εξπρεσιονισμός. Η εξπρεσιονιστική τέχνη αναφέρεται στην έκφραση υποκειμενικών συναισθημάτων, εσωτερικών εμπειριών και πνευματικών θεμάτων, πάντα σε αντίθεση με ρεαλιστικές απεικονίσεις ανθρώπων ή της φύσης γύρω μας. Με τον εξπρεσιονισμό, τυπικές εικόνες της πραγματικότητας όπως ένας πίνακας τοπίων ή ένα πορτρέτο γίνονται δραματικές εκφράσεις των εσωτερικών μας συναισθημάτων ή των συναισθημάτων του καλλιτέχνη που δημιουργεί εκείνη τη στιγμή. Η εξπρεσιονιστική τέχνη συχνά ασχολείται με την εσωτερική αναγκαιότητα ή το δημιουργικό όραμα του καλλιτέχνη, καθώς και με θέματα πνευματικότητας. Στην εξπρεσιονιστική ζωγραφική
Τα χρώματα μπορεί να φαίνονται έντονα και πολλές φορές μη νατουραλιστικά, όχι φυσιολογικά. Οι φόρμες παραμορφώνονται. Οι πινελιές είναι συνήθως τελείως ελεύθερες στους καμβάδες και η εφαρμογή της βαφής είναι γενναιόδορη, πλεονάζουσα και σε τεράστια υψηλή υφή. Ο εξπρεσιονισμός εκφράζεται πέραν της ζωγραφικής στη μουσική, τη φωτογραφία, την παράσταση, τον κινηματογράφο, αλλά και σε πολλά άλλα εκφραστικά μέσα. Ενώ η λέξη εξπρεσιονισμός μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να περιγράψει έργα τέχνης από οποιαδήποτε εποχή, ο όρος προέρχεται από σύγχρονους καλλιτέχνες που δημιούργησαν στη Γερμανία στις αρχές του 20ου αιώνα. Λαμβάνοντας στοιχεία από τους δραματικούς μετα-ιμπρεσιονιστικούς πίνακες του Vincent van Gogh αλλά και του Edvard Munch, μεταξύ άλλων αυτοί οι καλλιτέχνες, οι εξπρεσιονιστές προσπάθησαν να προχωρήσουν πέρα από τις κυριολεκτικές απεικονίσεις της φύσης. Συνδέθηκαν επίσης με μια μακρά παράδοση εκφραστικής γερμανικής θρησκευτικής τέχνης που χρονολογείται από τον Ευρωπαϊκό Μεσαίωνα, παρακαλώ. Αξιοσημείωτες γερμανικές εξπρεσιονιστικές ομάδες που δραστηριοποιήθηκαν στις αρχές του 20ου αιώνα περιλαμβάνουν το The Bridge και το The Blue Rider. Όλοι αυτοί οι καλλιτέχνες, συμπεριλαμβανομένων των Ernst Ludwig Kircher, του Βασίλη Καντίνσκι, της Γκαμπριέλ Μούντερ, της Μαριάν Βερεύκιν και του Φρανκ Μάρκ, δημιούργησαν έργα σε αντίθεση με τον ακαδημαϊκό ρεαλισμό που διδάσκονταν στα ευρωπαϊκά σχολεία τέχνης της εποχής. Ήθελαν να καταφέρουν και το κατάφεραν να εμποτίσουν εκ νέου την τέχνη με συναίσθημα και πνευματικότητα, ενώ καταφέρνουν συγχρόνως να διαλύσουν τα άκαμπτα ακαδημαϊκά όρια μεταξύ τέχνης, μουσικής, performance και άλλων μορφών δημιουργικής έκφρασης. Ο εξπρεσιονισμός άκμασε και εξαπλώθηκε σε όλη την Ευρώπη με καλλιτέχνες όπως ο Όσκαρ Κοκόσκα και ο Έγκον Σίλε στην Αυστρία και η Σόνια και ο Ρόμπερτ Ντελανουί στη Γαλλία. Ωστόσο, μετά την άνοδο στην εξουσία του Γερμανικού Ναζιστικού Κόμματος το 1933, οι σύγχρονοι καλλιτέχνες διώχθηκαν για το λεγόμενο εκφυλισμό του έργου τους. Θεωρήθηκε εκφυλιστικό το έργο τους. Πολλοί δημιουργοί αναγκάστηκαν να μεταναστεύσουν κάπου αλλού στην Ευρώπη ή στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Το Ναζιστικό κόμμα μάλιστα διοργάνωσε μια έκθεση το 1937 με τίτλο Regenerate Art και αφού αφαίρεσε 20.000 έργα μοντέρνας τέχνης από κρατικά μουσεία, 650 έργα εκτέθηκαν μαζί με ετικέτες που πραγματικά προσέβαλαν αυτούς τους καλλιτέχνες. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το έργο Γερμανών εξπρεσιονιστών καλλιτεχνών όπως το group The Blue Rider, το οποίο κέρδισε μεγάλη δημοτικότητα και αναγνώριση μέσω των εκθέσεων, όπως η Exhibition of 20th Century German Art, η έκθεση της γερμανικής τέχνης του 20ου αιώνα, το 1938 στις γκαλερί Burlington εδώ στο Λονδίνο. Μια όλο ένα και πιο αφηρημένη μορφή εξπρεσιονιστικής ζωγραφικής αναπτύχθηκε στη ΣΥΠΑ κατά τα μεταπολεμικά χρόνια, γνωστή ως αφηρημένος εξπρεσιονισμός.
Αργότερα, στη δεκαετία του 1980, οι νεοεξπρεσιονιστές καλλιτέχνες αναβίωσαν τις τεχνικές εξπρεσιονιστικής ζωγραφικής διεθνώς ως απάντηση. Αυτή ήταν η απάντησή τους στο μινιμαλισμό της δεκαετίας του 1970. Εξπρεσιονισμός λοιπόν, εξπρεσιονισμός και πρωτοποριακή έκφραση, άκρατος πειραματισμός με χρώμα, ήχο, φως, δημιουργώντας τολμηρή και ολοζώντανη τέχνη, με αποκορύφωμα στις αρχές του 20ου αιώνα, όπου αυτός ο διεθνής κύκλος φίλων συγκεντρώθηκε για να ξεπεράσει τα όρια της τέχνης. Οι The Blue Rider που δημιουργήθηκαν στο Μόναχο το 1911 ήταν μια κοινότητα ζωγράφων, ερμηνευτών και μουσικών με εκπληκτικούς καλλιτέχνες, όπως είπαμε, τον Βασίλ Καντίνσκι, την Γκαμπριέλ Μούντερ, τον Φρανκ Μάρκ, τη Μαριάν Βον Βερέφκιν. Όλοι αυτοί μαζί πήραν δημιουργικά ρίσκα που θα καθόριζαν τη μετέπειτα σύγχρονη τέχνη. Η φιλία και οι συναισθηματικοί δεσμοί ήταν η καρδιά του δημιουργικού τους κύκλου. Ναι, η φιλία και τα αισθήματα, το δέσιμο ήταν ένας από τους ισχυρότερους δεσμούς της κοινότητας, καθώς συνδέονταν με την αγάπη τους πρωταρχικά για την τέχνη. Ένας πολυπολιτισμικός κύκλος δεμμένων δημιουργών, διαφορετικών προσωπικότητων, μοιράστηκαν καλλιτεχνικές ιδέες σε διαφορετικά έθνη. Το Μουρνό, μια αγροτική πόλη στους πρόποδες των Βαβαρικών Άλπαιων, έγινε ένα σημαντικό μέρος για τον κύκλο που περνούσε, τον κύκλο των δημιουργών που περνούσε πολλά καλοκαίρια εκεί μαζί, όλοι μαζί, εμπνευσμένοι από τους γραφικούς εξωτερικούς του χώρους, το επισκέφτηκαν για να χαλαρώσουν, να εργαστούν και να πειραματιστούν δημιουργικά. Πειραματιζόμενοι με το χρώμα, το φως και τον ήχο, δημιούργησαν νέα συναρπαστικότατα έργα και ήταν χαρούμενοι που ποζάρουν ως μοντέλα ο ένας για τον άλλον. Το χρώμα και η μουσική επηρέασαν σε μεγάλο βαθμό τους πίνακές τους. Οι καλλιτέχνες του The Blue Rider πίστευαν στη δύναμη του χρώματος και της σύνθεσης. Ο Φρανς Μάρκ, παράδειγμα, υιοθέτησε μια χρωματική θεωρία για τα έργα του. Το μπλε για την αρενοπότητα, το κίτρινο για τη θηλυκότητα και το κόκκινο που συμβολίζει την ένταση του κόσμου. Λέγεται ότι κοιτούσε μέσα από τα πρίσματα, βλέποντας δαχτυλίδια χρωμάτων, καθώς έστρωσε τον καμβά του με μαγευτικές διαφορετικές αποχρώσεις. Ο Βασίλ Καντίνσκι, από την άλλη, εκτιμούσε ιδιαίτερα τη σύνδεση μεταξύ μουσικής και χρώματος. Περιέγραψε, μπείτε μέσα σε αυτό τον υπέροχο κόσμο, τους καμβάδες του Καντίνσκι, και γιατί περιέγραψε τον ήχο των χρωμάτων, όπου μπορούσε να ακούει τους πινακές του με χρώματα και σχήματα να έχουν τους δικούς τους ήχους και τόνους. Εμπνευσμένος από μια συναυλία του πειραματικού συνθέτη Άρνολντ Σόενμπεργκ, ο Καντίνσκι ζωγράφισε το Impression 3 Concert γύρω στα 1911, όπου ένα μαύρο γωνιακό πιάνο φαίνεται να επιπλέει σε ένα κύμα κίτρινου ήχου. Εκπληκτικό έργο. Οι δημιουργοί χρησιμοποίησαν
το θέατρο και την παράσταση επίσης για να εξερευνήσουν την ταυτότητά τους. Το θέατρο ήταν ένας πραγματικά ασφαλής χώρος για τους καλλιτέχνες ώστε να εξερευνήσουν τη σεξουαλικότητα και το φύλο, εκφράζοντας ελεύθερα σε ρόλους που αμφισβητούσαν τους κανόνες της κοινωνίας τότε. Η ρωσικής καταγωγής ζωγράφος Μάριαν Βον Βερέφκιν αφιέρωσε μεγάλο μέρος του χρόνου της στο να είναι προστάτης των τεχνών. Βυθίστηκε στο αντισυμβατικό θέατρο δρόμου καθώς πειραματιζόταν με τη ζωγραφική, δηλαδή αγανακτώντας στις ταμπέλες με το φύλο, και μάλιστα είπε «Δεν είμαι άντρας, δεν είμαι γυναίκα, είμαι εγώ». Ο Ρώσος χορευτής και χορογράφος Αλεξάνδρ Ζακάροφ αγκάλιασε μια ρευστή ανδρόγυνη ταυτότητα στη σκηνή, αλλά και εκτός αυτής μέσα από πρωτοποριακές παραστάσεις ελεύθερης κίνησης. Ο Ζακάροφ φορούσε επιδεικτικά κοστούμια όπως αυτές τις απαστράπτουσες μεταλλικές περούκες και καπέλα διακοσμημένα με λουλούδια και κέρινα, μεγάλα φρούτα. Ο Ζακάροφ πραγματικά απολάμβανε να ποζάρει για πορτρέτα με διαφορετικές μορφές, όπως έκανε για αυτό το προκλητικό παιχνιδιάρικο The Dancer Αλεξάνδρ Ζακάροφ της Βερέφκιν. Οι καλλιτέχνες εμπνεύστηκαν επίσης από τη λαϊκή και παιδική τέχνη. Εξερεύνησαν την τέχνη που δημιουργήθηκε από πολλούς και διαφορετικούς πολιτισμούς, προσπαθώντας να δημιουργηθεί τέχνη που δεν γνωρίζει σύνορα. Συνέλεξαν έργα λαϊκής τέχνης και αντικείμενα και εμπνεύστηκαν από εικόνες που απεικονίζουν τη φύση και την πνευματικότητα. Ο Φραντς Μάρκ μάλιστα, για παράδειγμα, το διερεύνησε στους πίνακες του πιστεύοντας ότι τα ζώα αντιπροσώπευαν έναν πνευματικό κόσμο. Υπέροχα έργα, πραγματικά υπέροχα έργα. Το όνομα The Blue Rider αναφέρεται επίσης σε ένα βασικό μοτίβο στο έργο του Καντίνσκι και του Μάρκ, το άλογο και ο αναβάτης. Πίστευαν ότι ο αναβάτης συμβόλιζε την ικανότητα να μετακινηθεί σε ένα άλλο κόσμο, με το μπλε να θεωρείται το πιο πνευματικό από όλα τα χρώματα. Γοητευμένοι από τη δημιουργικότητα των παιδιών, οι εκφραστικοί πίνακες της Μαρία Φρανκ Μάρκ παρουσιάζουν τα παιδιά να παίζουν και να χρησιμοποιούν τη φαντασία. Αυτό το υπέροχο The Girl with Toddler είναι μια εκπληκτική σκηνή με μια νεαρή κοπέλα που προσποιείται ότι είναι μητέρα και αγκαλιάζει με αγάπη ένα μικρό παιδί με ροδαλά μάγουλα σε ένα ονειρικό αθώο περιβάλλον με λουλούδια και αποχρώσεις φωτεινές, πολύχρωμου φωτός. Επίσης, όλοι αυτοί οι εξπρεσιονιστές δημιουργοί πειραματίστηκαν με διάφορα μέσα, όπως η φωτογραφία. Ως μια από τις γυναίκες που ίδρυσαν το κίνημα, η Γκαμπριέλ Μούντερ έπαιξε καθοριστικό ρόλο στη δημιουργία ενός νέου εδάφους, να το πούμε, για τις γυναίκες καλλιτέχνες σε αυτό το τομέα. Κυρίως ζωγράφος η ίδια πειραματίστηκε με διαφορετικές τεχνικές και είχε έμπειρο φωτογραφικό μάτι από πολύ μικρή ηλικία. Γοητευμένη από τους ανθρώπους, χρησιμοποιούσε συχνά το number 2 bullseye Kontag της μηχανής της, μια από τις κάμερες μαζικής αγοράς εκείνη την εποχή, πριν διοχετεύσει τη δημιουργικότητά της για να κάνει σκίτσες σε χαρτί. Δεινή ταξιδιώτης η Μούντερ τράβηξε εκατοντάδες φωτογραφίες κατά τη διάρκεια των ταξιδιών της στην Ευρώπη, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Αφρική, εκεί τη δεκαετία του 1900 όταν ξεκίναγε ο αιώνας. Την τράβηξε η κλασική, την νησιακή αρχιτεκτονική, εστίασε
τις φωτογραφίες της στα εντυπωσιακά γεωμετρικά του σχήματα. Πολλά από αυτά τα πλάνα έχουν μια κινηματογραφική ποιότητα, μια αντανάκλαση της διαβίου αγάπης της για τον κινηματογράφο. Η Μούντερ ζωγράφισε εξαιρετικά επίσης αυτές τις γυναίκες σε διαφορετικούς ρόλους στη ζωή της πόλης της Τινησίας. Φωτογράφισε μητέρες και ταξιδιώτισσες, καμιλιέρισες. Η ιστορία όλων αυτών των υπέροχων, πραγματικά υπέροχων και πρωτοποριακών προσωπικότητων αφηγείται σε μια μεγάλη έκθεση στην Tate Modern του Λονδίνου με τίτλο Expressionists, Kandinsky, Munter and the Blue Rider, και έτσι γιορτάστηκε ο ριζοσπαστικός πειραματισμός τους με τη φόρμα, το χρώμα, τους ήχους και την απόδοσή τους. Ήταν μια εξαιρετική συγκλονιστική έκθεση. Όποιος την είδε έχει ήδη αντίληψη βέβαια. Ο κορμός της έκθεσης βασίστηκε στην πλουσιότερη συλλογή εξπρεσιονιστικών αριστουργημάτων στον κόσμο, στο Lemberg House του μονάχου, έτσι όπως παρουσιάζεται, μαζί με σπάνια δάνεια από δημόσιες και ιδιωτικές συλλογές, συμπεριλαμβανομένων και έργων που εδώ δεν τις έχουμε ξαναδεί στο Ηνωμένο Βασίλειο. Θαυμάζουμε και ξεναγούμαστε στην πρωτοποριακή δουλειά ενός κύκλου φίλων και συνεργατών με 130 αριστουργήματα που συγκεντρώθηκαν για πρώτη φορά εδώ στο Λονδίνο μετά από περισσότερο από 60 χρόνια. Εκτός από τους φημισμένους καλλιτέχνες όπως ο Καντίνσκι, η Μούντερ, ο Μάρκ και ο Πολ Κλέ, αναγνωρίζουμε φιγούρες όπως ο Βλαντιμίρ Μπέρλικ και η Μαρία Φρανκ Μάρκ, καθώς η έκθεση αποκαλύπτει σε όλο το μεγαλείο την πολυπολιτισμική και διακρατική φύση αυτής της κέρια στιγμή στην πρώιμη μοντερνιστική τέχνη. Η συλλογικότητα Blue Rider συγκέντρωσε ιδιαίτερα μεμονωμένους δημιουργικούς από όλη τη Δυτική και Ανατολική Ευρώπη και τις Ηνωμένες Πολιτείες για να σχηματίζονται μια ένωση από διάφορες χώρες για να εξυπηρετηθεί ένας και μόνος σκοπός. Διακήρυξαν ότι όλο το έργο που ονομάζεται τέχνη δεν γνωρίζει σύνορα ή έθνη. Μόνο υπάρχει η ανθρωπότητα ολόκληρη. Αυτό το χαλαρά συνδεδεμένο και ποικιλόμορφο δίκτυο καλλιτεχνών, συνδεδεμένο με την επιθυμία τους να εκφράσουν προσωπικές εμπειρίες και πνευματικές ιδέες, δημοσίευσαν το πρωτοποριακό τους αλμανάκ το 1912, το οποίο επιμελήθηκαν οι Καντίνσκι και ο Μάρκ, και διοργάνωσαν 2 δημόσιες πραγματικά ριζοσπαστικές εκθέσεις το 1911 και το 1912. Η έκθεση στην πινακοθήκη αυτή που παρακολουθήσαμε στην Tate Modern ξεκινά με το βασικό ζευγάρι της συλλογής, Καντίνσκι και Μούντερ, και το δημιουργικό τους δίκτυο στο Μόναχο πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το Μόναχο εκείνη την εποχή ήταν ένας πραγματικός καλλιτεχνικός κόμβος πειραματισμού, όπου συγκλίνουν διαφορετικοί πολιτισμοί και εμπειρίες, πραγματικά μια μητρόπολη. Ένα δωμάτιο στην έκθεση με εκπληκτικά πορτρέτα και αυτοπροσωπογραφίες μας εισάγει σε αυτή τη δημιουργική κοινότητα των εξπρεσιονιστών μέσα από καλλιτεχνήματα όπως το εξαιρετικό self-portrait της Μάριαν Βρεύκιν και το εκπληκτικό listening της Μούντερ.
Ταξιδεύουμε με μια επιλογή φωτογραφιών, εξαιρετικών, καταπληκτικών φωτογραφιών από την έκθεση Masterpieces of Muhammadan Art που διοργανώθηκε στο Μόναχο το 1910 και το τολμηρό και εκφραστικό σίρκους της Έρμα Μπόση που επιδεικνύουν παραστατικά ποικίλες εμπειρίες της πόλης, ενώ τα θέματα της σεξουαλικότητας από τη Βερέφκιν είναι εξερευνημένα εντυπωσιακά σε αυτό το προκλητικό πορτρέτο του Αλεξάνδρ Ζακάροφ που προείπαμε, που αντικατοπτρίζει την ανδρόγυνη περσόνα του χορευτή. Βαδίζοντας με ενθουσιασμό κατακλυζόμαστε από τρομερά συναισθήματα μέσα σε αυτές τις μεγάλες αίθουσες της πινακοθήκης της State Modern. Περνάμε χρονικά από το αστικό κέντρο του Μονάχου στην αντίθεση της ζωής του αγροτικού Μορνό, στη μικρή υποαλπική βαβαρική πόλη, εκεί όπου το 1909 έγινε η κατοικία της Μούντερ και του Καντίνσκι. Το φυσικό τοπίο και η τοπική κουλτούρα επηρέασαν τη μετάβαση σε εκφραστικές ζωγραφικές συνθέσεις επικεντρωμένες στη δύναμη της γραμμής και του χρώματος, οδηγώντας τους Καντίνσκι και Μούντερ σε ριζικά νέες προσεγγίσεις τόσο στην αφηρημένη όσο και στην παραστατική ζωγραφική, όπως το Improvision Deluxe και το Portrait of Marianne Verefkin. Οι φίλοι και συνεργάτες Μαρκ και Φρανκ Μαρκ εξερεύνησαν υπέροχα τον κόσμο των ζώων και τη δημιουργικότητα των παιδιών μέσα από έργα που πραγματικά μας συγκλονίζουν, όπως αυτό το εκπληκτικό Tiger του 1912 που έγινε και η βασική αφίσα ετούτης της έκθεσης. Ορισμένα δωμάτια προσφέρουν στους επισκέπτες βιωματικά περιβάλλοντα εστιασμένα σε μεμονωμένα έργα που αποτυπώνουν τη γοητεία του μοντερνισμού με τον ήχο, το χρώμα και το φως να πρωταγωνιστούν. Αυτά περιλαμβάνουν το Impression 3 που προείπαμε, που αποκαλύπτει το ενδιαφέρον του Καντίνσκι για την νευροπικιλόμορφη κατάσταση γνωστή ως συναισθησία, παρακαλώ, στην οποία μία από τις αισθήσεις βιώνεται μέσω μιας άλλης αίσθησης. Και το υπέροχο Deer in the Snow 2 του Frank Mark, του οποίου τα μυστήρια ξεκλειδώνονται μέσα από μια εξερεύνηση της θεωρίας του χρώματος και της οπτικής. Αυτή η υπέροχη έκθεση ολοκληρώνεται δείχνοντας τον τρόπο που οι καλλιτέχνες του Blue Rider διασφάλισαν τη διαρκή κληρονομιά τους με τρόπους που αναγνωρίζουμε ως σήμερα, δημοσιεύοντας μανιφέστα και editorial, επιμελώντας εκθέσεις, περιοδίες και ενισχύοντας σχέσεις με μουσεία και γκαλερί. Η Μούντερ διοργάνωσε μια ατομική έκθεση στο Der Stern του Βερολίνου. Ο Legend of the Swamp του Κλέ παραλίγο να χαθεί στη διαβόητη αυτή έκθεση του, αν θυμάστε, του Degenerate Art του 1937. Είναι ένας πίνακας που αποτέλεσε αντικείμενο δικαστικής διαμάχης σχετικά με την ιδιοκτησία του και την ναζιστική δίμευση, ενώ το κείμενο του Καντίνσκι on the spiritual in art μεταφράστηκε σε χιλιάδες γλώσσες και εξακολουθεί να δημοσιεύεται διεθνώς σε όλο τον κόσμο, εμπνέοντας στα ιδανικά του εξπρεσιονιστικού κινήματος. Ναι,
Μπορεί με το ξέσπασμα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου τον Αύγουστο του 1914 η συλλογικότητα Blue Rider να διαλύθηκε, αλλά οι ιδέες και οι φιλοδοξίες τους για μια διεθνιστική, συλλογική, δημιουργική κοινότητα εξακολουθούν και σήμερα να έχουν ισχυρή απήχηση. Ναι, έχουν ισχυρή απήχηση μέχρι σήμερα. Ο εξπρεσιονισμός, δυνατά και έντονα χρώματα, παραμορφωμένες μορφές και υπερβολικές δυνατές γραμμές για την αναπαράσταση δυνατών έντονων συναισθημάτων, της εσωτερικής αναταραχής και της υποκειμενικής οπτικής του καλλιτέχνη που κατακλείζουν την ψυχή του. Μαγεία και συγκίνηση, ανανέωση με αέρα αλλαγής, αναζητήσεις δημιουργικότητας και παρόρμηση, συναίσθημα, αίσθημα. Βουτάμε μέσα στα συναισθήματα. Αναζητάμε νέα πνοή και ελπίδα στην καθημερινότητα που μετουσιώνεται σε τολμηρή αναζωογονητική τέχνη. Εξπρεσιονισμός. Ελπίζω να σας βοήθησα να μπείτε συναισθηματικά μέσα στον κόσμο του εξπρεσιονισμού. Ελπίζω να έβαλα ένα λιθαράκι στην έκφραση των συναισθημάτων μέσα στην τέχνη. Ελπίζω να απολαύσατε πραγματικά αυτή την ξενάγηση, σε αυτή την υπέροχη έκθεση που βιώσαμε και βουτήξαμε μέσα σε καμβάδες και συναισθήματα. Μπορείτε να βρίσκετε όλα τα podcast μου στο Spotify, στο κανάλι μου agnitha.com. Μπορείτε να βλέπετε τα βίντεο podcast μου, vidcast μου στο κανάλι μου στο YouTube agnitha.com. Και φυσικά να ξεναγείστε στα κείμενά μου και στις φωτογραφίες μου στο site μου agnitha.com. Εκεί μπορείτε να βρείτε και τους δρόμους που θα σας οδηγήσουν στα κανάλια μου στο Spotify και στο YouTube για να απολαμβάνετε τα podcast μου. Εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα σε ένα καινούριο μεγάλο αφιέρωμα από εδώ στο Λονδίνο. Σας χαιρετώ και σας φιλώ. Να προσέχετε τον εαυτό σας μέχρι να τα ξαναπούμε. Γεια σας.